Πριν από πολλά χρόνια, ένας μαθητής με ρώτησε «Η ραπτομηχανή παίρνει 2 κλωστές?» Ομολογώ ότι ξαφνιάστηκα. Σκέφτηκα, μα είναι δυνατόν να μην γνωρίζει ότι η ραπτομηχανή δουλεύει με 2 κλωστές? Φυσικά δεν γέλασα, ούτε τον έφερα σε δύσκολη θέση. Όμως, αμέσως μετά σκέφτηκα κάτι πολύ σημαντικό. Γιατί να το γνωρίζει, αφού ήρθε στη σχολή ακριβώς για να το μάθει? Εκεί κατάλαβα ότι τίποτα δεν είναι αυτονόητο. Αυτό που για εμάς μετά από τόσα χρόνια εμπειρίας φαίνεται αυτονόητο, για έναν αρχάριο είναι μία απολύτως φυσιολογική απορία. Και από εκείνη τη στιγμή άλλαξα εντελώς τον τρόπο που δίδασκα. Άρχισα να εξηγώ τα πάντα, χωρίς να θεωρώ δεδομένη καμία γνώση. Γιατί ο καλός δάσκαλος δεν ξεκινά από αυτά που ξέρει ο ίδιος. Ξεκινά από αυτά που δεν γνωρίζει ακόμη ο μαθητής.